σε κόρεψα τόσο πολύ που η κοιλιά μου φόγγισε και ξέχασα την πείνα μου. Άμα είναι έτσι, όταν πεινάω, θα χορεύω. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι και αγαπητά μου παιδιά, καλησπέρα, πέρα για πέρα. Καθίσατε απόψε εδώ για να διασκεδάσετε με την ασεντομουτσουνάρα μου, detective. Πω τι έχει να γίνει, θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Ωραία, τι έχει να γίνει. Μακάρι να ήξερες τι τραβάγω ο πλούσιος ηγέτης. Ναι, Πασά μου, ναι, εσείς που έχετε και σεράκια και παλάτια και πλούτη και ούτε μία λίρα. Σιωπή. Αλλά ναι, μη φωνάζεις. Τι είπες? Τίποτα, τίποτα. Όπως ξέρεις, Στρατιαβάτη, έχω χρήματα πολλά και χρυσαφικά πολλά. Ναι, Πασά μου, ναι, εσείς που έχετε και χρυσάφια και χρήματα και... Σιωπή, βρε, θα μ' αφήσεις να μιλήσω. Μιλήστε, μιλήστε. Όπως ξέρεις, Στρατιαβάτη, χτες μου έκλεισαν τα χρυσαφικά της μητέρας μου που είχαν αφήσει κληρονομιά. Αμάν την πάθετε πολύ χρονωμένη μου και εγώ, τι μπορώ να κάνω για σας? Θέλω να μου βρεις ένα detective για να λύσει την υπόθεση αυτή. Μείνετε ήσυχος, Πασά μου, θα σου πω τι καλό και έμπειρο detective. Άντε να μου βρεις το κλέτη και ξέρεις, πληρώνω όσο. Ακούσατε, ακούσατε. Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι, Σέρβοι, Βουλγάροι, Ρουμάνοι, Πολωνοί. Ο πολυχρονεμένος Πασάς ζητάει έναν έμπειρο detective για μια πολύ σοβαρή υπόθεση του. Όποιος ενδιαφέρεται να έρθει μπροστά στο παλάτι για να το δει ο πολυχρονεμένος Πασάς. Φωνές του Καραγκιόζη είναι αυτές που ακούω. Πού σου ρε, πέναντι πάλι. Καραγκιόζη μου, εσύ είσαι? Όχι, ο άλλος. Ποιος άλλος δεν ρουσούζει, πλάκα μου κάνετε παιδί μου. Τέλος πάντων, ο Πασάς μου είπε να βρω ένα detective. Αλλά για στάσου, εσύ, τι έκανες μέσα? Έπαιζα ποδόσφαιρο με τους ποντικούς στο ταβάνι. Τώρα θα μου πεις τι σου είπε ο Πατσάς. Ποιος Πατσάς ρε, Πασάς? Αυτός. Τέλος πάντων. Ο Πασάς μου είπε να βρω ένα detective. Γιατί ο Πατσάς δεν είπε detective, παρακαλώ. Ποιο detective? Detective. Θέλει ένα detective για να του πει τα ξαφνικά που του έκλεψε. Και ο Πατσάς θα δώσει χρήματα σε αυτόν τον detective. Εννοείται, Καραγκιόζη. Τότε μην ψάχνεις άλλο για detective, τον έχεις μπροστά σου. Όλο ζωντανό. Εσύ, detective. Πάρε μια ξυλιά. Κολλάτε, μη βαράς. Να για να μην γελάς. Εντάξει, πάμε στο Πασά να σε παρουσιάσω ως detective. Άντε, πάμε.
Άντε, εγώ σου βρήκα δουλειά πάλι. Βρε κακόχρονο να έχεις. Καλησπέρα, πολύ χρονεμένη μου Πασά. Μην μου πεις ότι βρήκες κιόλας detective. Εδώ είναι Πασά μου. Ωραία, Χατζιαβάτη, αυτό το νουρακοτάγκο πήγες να μου κατσικώσεις εδώ πάλι. Γιατί Πασά μου, ο Καραγιός και ο Κεζόπουλος είναι πολύ έξω detective. Ξέρεις πόσα κόστη θα σε πετύχει. Ωραία, ξύλο που θα πέσει πάλι. Άντε Καραγιώση, Χατζιαβάτη, επειδή βιάζομαι και επειδή μου το συστήνεις εσύ, θα του δώσω τη δουλειά. Άντε Καραγιώση και καλή δουλειά. Άντε και καλή ξυλιά, Χατζιαβάτη. Τι είπες? Τίποτα πολύ χρονεμένο μου Πατσά, τίποτα. Άντε να μου βρεις το κλέφτη και η αμοιβή σου θα είναι 130 χρυσές λίρες. Ευχαριστούμε πολύ Πασά μου. Ευχαριστούμε πολύ χρονεμένο μου πατσά. Βρε Βρουσούζη, μου σε κάταψε τα δόντια πάλι. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνεις Καραγιώση? Έχω δει στις ταινίες να βρίσκουν τους υπόπτους. Αφού τους ανακρίνουν, βρίσκουν το πραγματικό ένοχο. Και εσύ, πού τα ξέρεις όλα αυτά, αφού καταρχήν δεν έχεις τηλεόραση? Στον αριστερό τοίχο της παράγκας έχει μια τρύπα. Και από εκεί βλέπω την τηλεόραση της γειτόνισσας. Τέλος πάντων, εσύ Καραγιώση, ποιο υποπτεύεσαι ματάκια μου? Χατζιαβάτη, η υπόθεση είναι πολύ σοβαρή. Ας αρχίσουμε από τις ανακρίσεις. Πήγαινε να μου φωνάξεις το Σταύρακα, το Κολοτήρι, το Παρπαγιώργο και το Μπουλντόζα. Ποιο μπουλντόζα το μόρφωνο λες πάλι έτσι? Αυτό. Τέλος πάντων. Άντε πήγαινε. Εντάξει. Γεια σου, Φρενιόνιο. Σου λένε Ο Καραγιός, ψυχή της ψυχής μου, καλάς. Ναι, νιώνω μου. Καλά με. Ο Καραγιός, ψυχή της ψυχής μου, πού είναι ο σώρος προφεσόρος που θα με ανακρίνει? Μα φυσικά εγώ. Γεια εδώ. Πού ήσουν χθες βράδυ? Χθες βράδυ ήμουνα στο σπίτι του ατσουλού μου, του ατσουλάκου μου, του ατσουλίκου μου, του αδελφού μου. Ναι, ξέρω. Θυμάμαι ότι όταν ήμουν γραμματικός είχα γεμίσει μία ολόκληρη σελίδα με τον άτζουλό σου. Και μετά από τον άτζουλό σου, πού πήγες? Πήγα σώρο προφεσόρο που λέει σε ένα μπαράκι. Σε κλαμπ. Ωραία. Και τι έκαμες εκεί? Ήπια και μέθησα Καραγιόζο, μέθησα. Με τίποτο? Με κομκουάτ. Τι είναι αυτό το κουέξι βάτραχος? Όχι ψυχούλα μου, το παραδοσιακό μας ποτό. Και να σου πω την αλήθεια, δεν έχω ξαναμεθύσει με αυτό το ποτό. Αχά! Ώστε ήπιες και μέθησες. Άντε, πήγαινε στο σεράνε, με περιμένεις μέχρι να τελειώσει και με τους υπόλοιπους. Πήγαινε. Εντάξει ψυχούλα μου. Γεια σου ρε μπουλντόζα μου, γεια σου. Bye.
πια. Λοιπόν, πού ήσουν χθες βράδυ, ρε μπουλντόζα? Στη μαμά μου για να με κουρέψει. Μετά. Στη μαμά μου για να φάω. Καλέ, πόσες μάνες έχεις βρε? Μία. Απλά αφού μετά με κούρεψε, μου έβαλε να φάω. Τι φάει? Φακές. Και μετά η μαμά μου έδωσε ρεμιστικό και το βράδυ προπατούσα. Καλέ, πώς το ξέρεις? Από τη μύτη σου έβλεπες? Όχι. Απλώς άκουγα τις φωνές του Πασά να μου φωνάζει. Και τι σου έλεγε? Πάρε τη μητάρα σου από εδώ και φύγει. Έτσι μου είπε Καραγκιόζο. Άντε να σε πάω στο σαράι μέχρι να τελειώσει και με τους υπόλοιπους. Πάμε, πάμε, πάμε! Φεύγω, φεύγω. Γεια σου βρε κολλητήρι μου! Όπα, όπα, όπα! Όπα, όπα, όπα! Γεια σου Παπάκο, εσύ θα με ανακρίνεις? Ναι παιδάκι μου, εγώ θα σε ανακρίνω. Λοιπόν, πού ήσουν χθες? Άπλωνα τα ρούχα μου Παπάκο. Μετά? Μετά μπήκα σε μια κουζίνα να πάω καφετή. Ξαφνικά, ξαφνικά τι? Ξαφνικά, μπήκα ξαφνικά μέσα σε ένα πάγο. Αχα! Ώστε εσύ είσαι ο ένοχος. Τι να σε κάνω τώρα, βρε παιδάκι μου. Άντε, πάμε στο σαράι μέχρι να τελειώσει και με τους άλλους. Και θα δω τι θα κάνω με σένα. Άντε, πάμε, πάμε, προχώρη, προχώρη σου λέω. Αμάν αδερφάκι μου, το μάτι μου, ποιος αλειτούργητος το πέταξε. Τι γελιουροφωνάρες είναι αυτές βρε και με ξύπνησες? Πάνω που έβλεπα ένα όνειρο λέει. Ότι έτρωγα πάπια γεμιστή, ένα κοτόπουλο και καμιά δεκαρπά καρβέλια. Τι στην οργή θέλεις ρε Σταύρακα? Για χαραντάν αδερφάκι Καραγκιόζακο και μου είπε ο Χατζατζαράκος ότι θα μ' ανακρίνει. Έγινες δηλαδή εξουσία κι εσύ. Παναλέλα! Πώς Σταυράκι μου, πού ήσουν χθες βράδυ? Χθες βράδυ έπαιζα τάβλη στο καφενείο με τον Αντώναρο, τον Αργουλωμάτι, τον φιλαράκο. Ξαφνικά, εκεί που κέρδιζα, με φώναξε ο Πασάς στο σεράι και με έκοψε πάνω στο καλύτερο. Εσύ πήγες? Πήγα, τι να κάνω. Δεν το αντέχω το φρέσκο αδερφάκι μου. Τι φρέσκο γεμαγιάτικο ρε Σταύρο μου λες? Τα σίδερα ντε, τη φυλακή, πώς το λένε, πολύ κουμπούνας είσαι ρε Καραγκιόζακο. Κατάλαβα, ωραίος μάγκας είσαι ρε Σταυράκι, τα έκανες πάνω σου κι εσύ. Μήπως κατάλαβα τι μου έλεγε. Πολύ μπερδεμένα. Αχα! Υπόπτος μου φαίνεσαι, Σταύρακα. Άντε, πήγαινε στο σαράι μέχρι να τελειώσετε με τους άλλους. Πήγαινε, πήγαινε που σου λέω. Πάω, αλλά να ξέρεις, ο Σταύρος το Συριανάκι από τον Περαία δεν λέει ποτέ ψέμα. Ξύλο που πάω να φάω τώρα, μαμά μου. Γεια σου, βρε μάνα μου. Γεια σου, ρε Καραγκιόζη. Ωρε Μάρκο.
είσαι ρε! Σε θεία μου, θείουλη μου, μπαρμπα μου, μπαρμπούλη μου. Ωρε, ξύλο που έχω να φάω. Ωραία χαμέν, εσύ είσαι ο τεμπελός του. Εσύ θα μ' ανακρίνεις. Εγώ, θείουλη μου, εγώ. Άντε, άρχισε. Τώρα, μπαρμπα μου, τώρα. Αρχίνεις ωραία χαμένο γιατί έχουμε τις δουλειές. Να ρογολήσουμε τα πρόβατα. Αρχίνεις εμείς πόσο το τσαρούχι σωστά. Λοιπόν, αμέσως θείουλη μου. Πού ήσουν χθες βράδυ? Ήμουν σε μια παύλαινα για να μου παλώσει τη φουστανέλα μου. Και μετά την παύλαινα, πού πήγες? Πήγα στο Σεράι για να ζητήσω χρήματα για να την πληρώσω. Αχά! Ένοχος μου φαίνεσαι κι εσύ. Έλα εδώ που θα με πεις εγώ. Να. Που θα με πεις εμένα ένοχο. Αϊ μάνουλα μου. Καραγκιός μου καλά είσαι. Καλά είμαι ρε φανταζάρι. Άλλοι, συγκέντρωσε τους όλους εδώ για να σας ανακοινώσω το πραγματικό ένοχο. Ελάτε. Λοιπόν, σέρα προφεσόρο, ποιος είναι ο ένοχος? Δεν θέλω να πάω εκεί, εκεί δεν ήταν η μανούλα μου. Πατάκα φοβάμαι. Δεν την αντέχω τη ζελία, αδερφάκι μου. Άμα πεις φορέ χαμένο ότι είμαι εγώ ένοχος, θα σου κόψω τα κομμάτια. Ηρεμήστε! Τώρα Καραγκιός θα μας ανακοινώσει τον εθνικό ένοχο. Ο ένοχος είναι κάποιος που δεν φαντάζεται κανείς σας. Είναι ο Πατσάς! Εδώ τι μου ξέρεις τι λες. Καταταρή! Άκουσα αδερφάκι, την γλυκώσαμε! Πάμε να φύγουμε! Καταταρή, άκου που σου λέω! Ο Πατσάς έκανε τον νιόνιο να μεθύσει. Έβαλε ρεμιστικό στο πουλντόζο το μορφωνιό, μαχείρεψε και έκανε το κολμήρι μου να πάει εκεί. Ο Πατσάς πλήρωσε επίσης από τα χρυσαφικά για να καλώσει τη φουστανέλα του Μπαρμπαγιώργος και έκανε το Σταύρακα να πάει στο Σεράι για να πιστέψουμε ότι αυτός είναι ο πραγματικός ένοχος. Άντε, τρέχα!